Λοιπόν, έλα να σου δείξω. Για δείξε μεγάλωσαν. Ο Γιωργάκης. Κούκλος. Γλυκουλής. Και Χριστούλα. Έτσι. Κοπελάρα. Και ζωή Καιρός να τα Κρονάκη. δεις. Φιλική συμμετοχή. Τι εννοείς? Τίποτα. Παιδί μου, μοιάζουν τα παιδιά. Ίδια αυτιστά. Λοιπόν, άκου τώρα. Πες μου, Έλα. σου τυχαίνει να τα μαλώνεις και την ίδια στιγμή να το έχεις μετανιώσει σφόδρα? Εννοείται. Κάθε μέρα μου συμβαίνει στην μου, εννοείται. Ρε, εσύ πώς γίνεται αυτό, να τα αγαπάμε τόσο πολύ και να τα μαλώνουμε την ίδια Κοίταξε, στιγμή? έχω την αίσθηση ότι η αγάπη μας δείχνει Ότι είμαστε άνθρωποι. ότι είμαστε άνθρωποι, ναι. Κατάλαβες, δεν ξεχνάει ότι είμαστε άνθρωποι. Επίσης, είναι ότι καμιά φορά ξεφεύγουν και τα παιδιά από τα όρια τους, με αποτέλεσμα να γίνεται αυτό το μπαμ. Είναι λογικό. Πάντως να σου πω κάτι, πριν γίνω μαμά, δεν είχα καμία εικόνα ότι μπορεί να υπάρχει τέτοια αγάπη. Νόμιζα ότι η αγάπη είναι, βγαίνεις έξω, συναντάς έναν άντρα, τον ερωτεύεσαι, τον αγαπάς, ότι αυτό ήταν. Δεν είναι όμως αυτό, γιατί εκείνη την ώρα έρχεται το μωράκι, το μωρό σου και καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι το πιο δυνατό συναίσθημα τελικά. Δεν υπάρχει Ας άλλο. πούμε στη δουλειά π.χ. Ναι. Και γίνεται χαμός, τηλέφωνα, οι πελάτες να λέει ο καθένας το μακρύ και το κοντό του και είναι για κάποια δευτερόλεπτα που το φέρνω μέσα μου, στην καρδιά μου ουσιαστικά, τον φέρνω το Βασίλη στο μυαλό μου και γεμίζω, πλημμυρίζω με τέτοια αγάπη που σχεδόν με πνίγει, ρε παιδί μου. Ναι, σου δίνει δύναμη. Δηλαδή, εγώ το νιώθω με την Κρίστα και τον Γιώργο πολλές φορές. Δηλαδή, δεν υπάρχει τίποτα παραπάνω. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο των συναισθημάτων. Προτεραιότητα τα μωρά. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά, ήμασταν με μια ξαδέρφη του Γιώργου στο αυτοκίνητο και ήμουν έγκυος, κάπου πηγαίναμε. Και οδηγούσα, ξέρεις, όπως οδηγώ, μου αρέσει η ταχύτητα, τρέχεις λίγο τρέχω, παραπάνω. ναι, τρέχω λίγο παραπάνω. Και μου λέει, καλά, μου λέει, όταν γίνεις μητέρα, όλα αυτά τα ξεχνάς. Δεν θα σε ενδιαφέρουν τα αυτοκίνητα, δεν θα σε ενδιαφέρει η ταχύτητα, τίποτα. Σου τι κλισέ και στερεότυπα είναι αυτά, γιατί πρέπει να είναι έτσι. Και φυσικά. Αυτό είναι, έτσι. Ακριβώς έτσι. Δηλαδή, και εγώ λέω, ρε παιδί μου, υπάρχουν πράγματα τα οποία παλιότερα μετρούσαν πάρα πολύ, έδιναν πάρα πολύ σημασία. Αλλά με το που ήρθαν τα μωρά στη ζωή μου, βλέπεις ότι είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Δηλαδή, με ζυγίζω διαφορετικά. Σαν να είμαι μαμά και τελεία. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ναι. Απλώς εγώ ξέρεις εκεί που μπερδεύομαι, γιατί ας πούμε ο Βασίλης τώρα έχει πάει 6,5 και δεν έχω καταφέρει και να του δείχνω την αγάπη που νιώθω και την ίδια στιγμή να του βάζω τα όρια και μπερδεύομαι και αισθάνομαι ότι τα κάνω χάλια. Εντάξει. Αυτό το όριο είναι λίγο δύσκολο. Αλλά παρόλα αυτά, κοίτα, μου έλεγε μια φίλη παιδοψυχολόγος το εξής. Μου λέει: Ζωή, πάντα θα σκέφτεσαι ότι είσαι η καλύτερη μαμά για το παιδί σου. Έτσι. Είμαστε οι καλύτεροι γονείς για τα παιδιά μας. Πάντα έχοντας ως κίνητρο φυσικά την αγάπη. Τι άλλο. Πολύ ωραίο. Και επίσης κάτι άλλο. Καλό είναι να μην ερχόμαστε από τη δουλειά που μας τρώει τόσο μεγάλο κομμάτι της ζωής και της ενέργειάς μας και να φέρνουμε τα πάντα στο σπίτι, γιατί αυτό δεν βοηθάει σε καμία περίπτωση. Μπορείς να κάνεις κάτι πάνω σε αυτό. Έτσι. Τελευταία, μου το έχω πει και το κάνω, το εφαρμόζω. Φτάνεις στο σπίτι, παρκάρεις το αυτοκίνητό σου, είσαι φορτισμένος από τη δουλειά, κάνεις μία βόλτα το τετράγωνο, παίρνεις βαθιές ανάσες για να αποφορτιστείς και μετά γυρίζεις στο σπίτι, είσαι πιο χαλαρός, περνάς πιο δημιουργικό, πιο ποιοτικό χρόνο με το παιδί σου και δεν του μεταφέρεις και όλη αυτή την ένταση που έχεις στο γραφείο. Όχι, και έχεις και το κουράγιο να πλύνεις, να σουγαρίσεις, να πλώσεις τα ρούχα. Ναι. Τι τύψεις είναι αυτές. Έλα, να σου πω κάτι. Θες να πούμε κάτι πιο γλυκό, αγαπησιάρικο? Για πες μου, πώς σου δείχνουν την αγάπη τους? Κοίτα, η Κρίστα είναι πιο εσωτερικό παιδάκι. Δεν εκφράζει πάρα πολύ το συναίσθημά της. Ωστόσο, υπάρχουν στιγμές που έρχεται, μου λέει: Μανούλα μου, σε αγαπάω, σε λατρεύω. Ο Γιωργάκης δεν μιλάει ακόμα. Με το που ξυπνάει όμως, τρέχει στην αγκαλιά μου και αρχίζει και τρίβει τη φατσούλα του στο πρόσωπό μου. Εντάξει, τώρα αρχίσαμε και τα. Στέλνει φιλάκια. Ναι. Εμένα ξέρεις τι μου κάνει? Το βράδυ πριν κοιμηθεί, πάω στο κρεβάτι του, ξαπλώνουμε μαζί και αρχικά μου λέει τα νέα του από το σχολείο. Με το που μου τελειώσει τα νέα του, θα με πάρει αγκαλιά. Μαμά, είσαι η πιο καλή μαμά του κόσμου, σε αγαπώ τόσο πολύ. Και αυτές τις στιγμές που είσαι εδώ στο κρεβάτι μου είναι οι πιο υπέροχες. Και εκεί λιώνω, έτσι. Καμπύγω. Λογικό. Γενικά, εμείς οι αγορομάνες, καλό είναι να το εκφράζουμε το συναίσθημά μας. Διότι τα αγόρια αύριο μεθαύριο, όσο ενήλικες, εφόσον εμείς τους δώσουμε όλο το συναίσθημα που έχουμε μέσα μας και οι ίδιοι θα μπορούν να το διοχετεύσουν αυτό. Θα έχουν επαφή με το συναίσθημά τους και στη σύντροφό τους και στη σύζυγό τους. Και το βλέπεις, παιδί μου, βλέπεις μαμάδες που είναι σύγχρονες, μοντέρνες μαμάδες
Και παρόλα αυτά είναι σαν να καθοδηγούν τα παιδιά τους, μην εκφραστείς πολύ, όχι δεν πρέπει να κλάψεις αγόρι, και άλλα τέτοια. Μα πώς θα μάθει το παιδί άμα δεν πάρει από σένα το συναίσθημα, την έκφραση του συναισθήματός του να το εκφράσει μετά, και όχι απαραίτητα και μόνο στη σύζυγο, στη σύντροφο, παντού. Να μιλάμε για αυτά που νιώθουμε, να το βγάζουμε. Και μετά γίνονται συναισθηματικά ανώριμοι και ταλαιπωρούν εμάς τις γυναίκες. Το είπα και το ψυχολογικό μου τώρα. Καλά, αφού είσαι φοβερή τώρα. Λοιπόν, νομίζω ότι η ώρα σηκώνει κορμό. Θα κόψουμε κανένα δέντρο. Κορμό γλυκό, πάνω σου φτιάξω. Θα μου φτιάξεις εσύ κορμό γλυκό και θα μου δώσεις. Δεν ξέρω, αλλά λέμε τώρα. Δώσε μου κανένα φυλάκι που είναι η μέρα αγάπης και ας τον κορμό για κανένα σεφ πατησιέ.